Τα ταξίδια του Οδυσσέα. Πολύτροπε Οδυσσέα, αγάπην το νησί σου, όπου κι αν πας, γι' αυτό το κουβαλάς μαζί σου. Έγινες του γυρισμού ο καημός και η ιδέα της Ιθάκης γέννημα, ξάκουστε Οδυσσέα. Μια φορά και έναν καιρό, τον πολύ παλιό καιρό, ζούσε στην αρχαία Ελλάδα ένας τρανός βασιλιάς. Το όνομά του ήταν Οδυσσέας και το βασίλειό του ήταν η Ιθάκη, το όμορφο σμαραγδένιο νησί που βρισκόταν στο Ιόνιο πέλαγος. Ο Οδυσσέας ήταν ξακουστός για την ανδρεία του, τη σοφία του και τη φρόνησή του, αλλά και για το έξυπνο και εφευρετικό μυαλό που είχε. Από νωρίς φάνηκε πόσο γενναίος ήταν. Όταν ήταν ακόμα αγόρι, τον πήρε ο παππούς του, ο Αυτόλικος, στον Παρνασσό για κυνήγι, όπου ο Οδυσσέας σκότωσε ένα μεγάλο αγριογούρουνο που του είχε επιτεθεί. Στην αρχή ο παππούς του δεν ήθελε να πιστέψει ότι ολομόναχος ο μικρός εγγονός του κατάφερε να σκοτώσει ένα τόσο άγριο ζώο. Μα σαν είδε στο γόνατο του Οδυσσέα μια μεγάλη πληγή που του έκαναν τα τρομερά χαυλιόδοντα του ζώου, κατάλαβε τότε πως το εγγόνι του ήταν στα αλήθεια ένα σωστό παλικάρι. Όταν μεγάλωσε ο Οδυσσέας και διαδέχτηκε από τον πατέρα του το Λαέρτη το θρόνο της Ιθάκης, η φήμη της ανδριοσύνης του είχε εξαπλωθεί σ' όλη την Ελλάδα. Γι' αυτό και όταν ο βασιλιάς της Σπάρτης ο Μενέλαος θέλησε να πάει να πολεμήσει στην Τρία για να πάρει πίσω τη γυναίκα του, την ωραία Ελένη, ζήτησε να πάει να πολεμήσει μαζί του και ο Οδυσσέας. Ένα λαμπερό ανοιξιάτικο λοιπόν πρωινό, ο Οδυσσέας αποχαιρέτησε την οικογένειά του και την Ιθάκη. Το νησί, καταπράσινο και λουσμένο στον ήλιο, ξάπλωνε μέσα σε μια ασημογάλαζη θάλασσα που στραφτάλιζε γεμάτη φως. Συγκινημένος ο Οδυσσέας φίλησε την αγαπημένη του γυναίκα την Πινελόπη και το μονάκριβο γιο του τον Τηλέμαχο. Και αφού ζήτησε την ευχή του πατέρα του, ξεκίνησε. Είχε αρματώσει 12 καράβια με τους πιο άξιους πολεμιστές του και τώρα έπλεε για να συναντήσει το Μενέλαο που είχε ξεκινήσει με ένα στόλο από 60 πλοία. Ο πόλεμος της Τρίας βάσταξε 10 χρόνια και σ' όλες τις μάχες ο Οδυσσέας πάντα ξεχώριζε με την ανδριοσύνη του. Αλλά δεν βοηθούσε τους Έλληνες συμμάχους του μονάχα με την πολεμική του τέχνη. Τους έδινε ακόμα τις σοφές του συμβουλές σε κάθε δύσκολη περίσταση και πάλι ο ίδιος ήταν πρώτος σ' όλες τις πιο επικίνδυνες αποστολές. Έτσι, το εφευρετικό μυαλό του βασιλιά της Ιθάκης με το τέχνασμα του δούριου ύπου έδωσε στους Έλληνες την τελική νίκη. Η ωραία Ελένη, η βασίλισσα της Σπάρτης, ελευθερώθηκε ξανά και οι Έλληνες, φορτωμένοι πλούσια λάφυρα, ξεκίνησαν για να γυρίσουν ο καθένας στα σπίτια τους. Όλοι βιάζονταν να ξαναβρούν τις οικογένειές τους. Μα πιο πολύ αδειμονούσε ο Μενέλαος να γυρίσει στην πατρίδα του. Γι' αυτό, μόλις είδε πως φυσούσαν ευνοϊκοί άνεμοι για το ταξίδι, διέταξε τους άντρες του να σαλπάρουν αμέσως. «Στάσου, Μενέλαε!» Πήγε να τον εμποδίσει ο αδελφός του ο Αγαμέμνονας, ο βασιλιάς των Μικηνών. «Να προσφέρουμε πρώτα θυσίες στους θεούς και να ευχαριστήσουμε την Αθηνά που μας προστάτεψε όλα τούτα τα χρόνια. Δεν έχουμε καιρό για θυσίες. Θα πέσει ο αέρας και ποιος ξέρει ύστερα πόσον καιρό θα μας κρατήσει ακόμα εδώ η άπνοια». Χωρίς άλλη καθυστέρηση ξεκίνησε ο Μενέλαος για τη Σπάρτη μαζί με όλο το στόλο του. Και ο μόνος που τον συνόδεψε ήταν ο Οδυσσέας με τα καράβια του, που ένιωθε κι αυτός την ίδια βιασύνη να γυρίσει στην Ιθάκη. Στην αρχή τα ελληνικά καράβια τρέχαν ανάλαφρα στο δρόμο του γυρισμού. Τα πανιά τους φούσκωναν ανυπόμονα,
ενώ η θάλασσα άπλωνε γαληνεμένη και πρασινογάλαζη. Ύστερα όμως από 2 ημέρες, η θεά Αθηνά, κακοφανισμένη από την ασέβεια του Μενέλαου, στέλνει ένα τρομερό κυκλώνα να εμποδίσει το ταξίδι του. Ο γελαστός ουρανός σκοτίνιασε με μιας. Η θάλασσα άφρισε απότομα και μανιασμένα κύματα μαστίγωναν τα καράβια που παραδέρναν σαν καρυδότσουφλα. Σφουρίζοντας ολοένα θεριασμένα ο τυφώνας γύρω από τα σκάφη, άνοιξε με μιας βαθιές ρουφίχτρες και τα παράσερνε μαζί του στο βυθό. Από όλο το στόλο του Μενέλαου μείναν μονάχα 5 καράβια και του Οδυσσέα 3. Η θύελα κράτησε ακόμα ένα μερόνυχτο και τα πλοία χωρίστηκαν. Του βασιλιά της Σπάρτης τάστριψε προς τον κάβο του Μαλέα, όπου βούλιαξαν κι άλλα 3. Ενώ ο Οδυσσέας κατάφερε τελικά να αποδύσει στα παράλια της Θράκης, στη χώρα των Κικώνων. Οι κάτοικοι της πόλης Σύσμαρος, αντικρίζοντας τον Οδυσσέα με τους συντρόφους του που τους ζήτησαν φιλοξενία, άρχισαν να τους σημαδεύουν με τα βέλη τους για να τους σκοτώσουν. Αλλά οι Έλληνες, μόλο που ήταν λιγότεροι και κακοπαθημένοι από τη θαλασσοπεριπέτειά τους, δεν έχασαν το θάρρος τους. Αντιστάθηκαν με τόλμη, έκαναν αντεπίθεση και στο τέλος νίκησαν τους Κικώνες. Όταν ο Οδυσσέας κατέλαβε την πόλη τους, για να τους τιμωρήσει που φέρθηκαν τόσο αφιλόξενα, διέταξε να φύγουν αμέσως όλοι οι κάτοικοι και να διάσουν την Ίσμαρο. Ύστερα άφησε τους στρατιώτες του ελεύθερους 2 μερόνυχτα να την κάψουν και να την λαιλατίσουν. Τους είπε όμως να σεβαστούν το ναό του Απόλλωνα και τον ιερέα του Μάρονα. Και εκείνος τότε, από ευγνωμοσύνη, χάρισε στον Οδυσσέα 12 σταμιά γλυκό κρασί κοκκινέλι. Καθώς φεύγαν όμως ο Οδυσσέας με τους άντρες του από τη χώρα των Κικώνων, πριν προλάβουν να σηκώσουν τα πανιά, ένας άγριος άνεμος παρέσυρε τα καράβια του στο Αιγαίο και τα πήγε στα Κύθυρα. Εξαντλημένοι όλοι τους και νηστικοί, γιατί τους είχαν τελειώσει τα τρόφιμα, βγήκαν σε ένα ακρολίμανο περιμένοντας να γαληνέψει το πέλαγος. Ύστερα από 4 ημέρες, ο ουρανός άνοιξε πάλι και ξεπρόβαλε γαλάζιος, ενώ στη θάλασσα μόλις έπαιζε ένα ανάλαφρο μελτεμάκι. Χαρούμενος ο Οδυσσέας ανέβηκε στο καράβι του και διέταξε να βυράρουν τις άγκυρες. Ο ίδιος έπιασε το τιμόνι και οδήγησε το πλοίο του ανοιχτά από την παραλία για να αποφύγει τον επικίνδυνο καβομαλιά και τράβηξε για την Ιθάκη. Μα σύντομα ξανάρχισαν οι περιπέτειες για τον Οδυσσέα και τους συντρόφους του. Ενάντι οι άνεμοι τον κύκρωσαν πάλι και πιο δυνατοί από πριν. Το καράβι έτριζε επικίνδυνα καθώς το χτυπούσαν από παντού τα πελώρια κύματα. 9 ημέρες θαλασσοδάρθηκαν οι άμυροι ταξιδιώτες, βλέποντας ολοένα το χάρο μπροστά τους. Τη 10η όμως ημέρα, όταν ήταν όλοι τους ολότελα αποκαμωμένοι και καραβοτσακισμένοι και δεν είχαν τη δύναμη ούτε κουμπί να τραβήξουν, είδαν ξαφνικά να ξεπροβάλλουν αντίκρι τους τα παράλια της Λιβύης. Ήταν η χώρα των λοτοφάγων. Ο αέρας έπεσε με μιας. Κάνοντας κουράγιο οι ναυτικοί, πήραν ξανά στα χέρια τους τα κουπιά και οδήγησαν τα πλοία τους στην άγνωστη τούτη γη. Σαν πάτησαν το πόδι τους στο χώμα, πρόσεξαν παραξενεμένοι πως όλη την ακρογιαλιά φύτρωναν λεπτόκορμα δέντρα χωρίς φύλλα. Στα κλαριά τους κρέμονταν πορτοκαλόχρωμοι καρποί σαν μικρά μήλα. Και επειδή τα τρόφιμά τους και το νερό είχαν τελειώσει, ο Οδυσσέας έστειλε 3 από τους στρατιώτες του να βρουν τους κατοίκους του τόπου για να μπορέσουν να ανανεώσουν τις προμήθειές τους. Οι λοτοφάγοι καλοδέχτηκαν τους ξένους και τους πρόσφεραν ένα πανέρι από αυτά τα πορτοκαλιά φρούτα. Ήταν λωτοί. Και οι Έλληνες, με την πείνα και την δίψα που είχαν, έφαγαν με μεγάλη όρεξη τους άγνωστους καρπούς και τους βρήκαν εξαιρετικά νόστιμους. Η γεύση τους ήταν γλυκιά και δροσιστική και είχαν ακόμα ένα μεθυστικό άρωμα. Σε λίγο όμως νιώσαν και οι 3 τους μια παράξενη νύστα και ξάπλωσαν κάτω από ένα θάμνο για να κοιμηθούν.
Στο μεταξύ ο Οδυσσέας περίμενε ανυπόμονα τους συντρόφους του στο καράβι. Όταν όμως είδε πως οι ώρες περνούσαν χωρίς να φαίνονται, αποφάσισε να κατεβεί ο ίδιος στη στεριά να δει τι γινήκαν οι στρατιώτες του. Μόλις προχώρησε λίγα βήματα ανάμεσα από τους πυκνούς θάμνους και τα λωτόδεντρα, βρήκε και τους τρεις να κάθονται τεμπέλικα κατά γης και να τραγουδάνε ανέμελα. Τι ωραία που είναι η ζωή, όλο ξαπλά κεφάλι, έξω φτώχεια και δουλειά, μονάχα τραγούδι ανεμελιά. Τραλαλά και μη σε νοιάζει, να κοιμάτω ποιος νηστάζει, κι όποιος από σας πεινάει, τα χρυσά φρούτα να φάει. «Τι κάνετε εδώ πέρα?» τους ρώτησε θυμωμένα ο Οδυσσέας. «Γιατί χασομεράτε και δεν φέρατε τα τρόφιμα που σας διέταξα?» «Για ποιο πράμα μιλάς, ξένε? Και εσύ ποιος είσαι?» «Μεθυσμένοι είσαστε. Ελάτε στα συγκαλά σας. Σηκωθείτε πάνω γρήγορα, γιατί αργήσαμε. Μην ξεχνάτε πως σας περιμένουν οι οικογένειές σας». «Χαχα! Εμείς δεν έχουμε οικογένεια και σένα, άγνωστε, δεν σε ξέρουμε ποιος είσαι». Ξανά παν οι Έλληνες και άρχισαν πάλι το τραγούδι. Τραλαλά και μη σε νοιάζει, να κοιμάτω ποιος νηστάζει, κι όποιος από σας πεινάει, τα χρυσά φρούτα να πάει. Τότε ο Οδυσσέας κατάλαβε πως οι λωτοί που φάγανε οι άντρες του ήταν μαγεμένοι και φέρναν τη λησμονιά. Έτρεξε λοιπόν γρήγορα στο καράβι του και διέταξε 3 από τους πιο γεροδεμένους στρατιώτες του να έρθουν μαζί του και να σηκώσουν τους συντρόφους του. Έτσι, μόλο που εκείνοι φώναζαν, κροτσούσαν και προσπαθούσαν με όλη τη δύναμή τους να μην φύγουν από τούτη τη χώρα, ο Οδυσσέας τους έδεσε χεροπόδαρα και τους πήγε στο πλοίο σηκωτούς. Σε λίγο ξεκινήσαν πάλι οι θαλασσοπόροι, τραβώντας ξανά για το βοριά. Για 2 ημέρες το ταξίδι ήταν καλό. Ένα πρίμο αεράκι γέμιζε τα πανιά τους και τα πλοία προχωρούσαν ανάλαφρα χωρίς να ξεμακραίνουν πολύ από την ακρογιαλιά. Άξαφνα παρουσιάστηκε τώρα αντίκριτους ένα καταπράσινο νησί που τρέχαν ελεύθερα πολλά κοπάδια από αγριοκάτσικα. Ο Οδυσσέας είπε τότε στους συντρόφους του να σταματήσουν για λίγο για να κυνηγήσουν μερικά ζώα, γιατί πάλι τους τελειώσαν τα τρόφιμα. Αφού κουβάλισαν λοιπόν αρκετό κυνήγι στο σκάφος τους και γέμισαν και τα σταμιά τους με νερό, σαλπάρανε και τράβηξαν για μια άλλη στεριά που ξεπρόβαλε αντικριστά τους. Ήταν ένα νησί δίχως ίχνος από πράσινο και άδεντρο. Ο γυαλός του ήταν γεμάτος μονάχα από πελώριους γκριζοπούς βράχους. Βρίσκονταν στη χώρα των Κυκλόπων. Ρίξαν τις άγκυρες σε ένα απάνεμο λιμανάκι κι ύστερα ο Οδυσσέας βγήκε με 12 από τους συντρόφους του στη στεριά. Σκαρφάλωσαν με δυσκολία στους βράχους, ώσπου φτάσανε στην είσοδο μιας πελώριας σπηλιάς. Ήταν η κατοικία του Κύκλοπα Πολύφημου. Οι Κύκλοπες ήταν πελώριοι άγριοι γίγαντες. Είχαν μονάχα ένα μεγάλο και στρογγυλό μάτι κατά μεσή στο μέτωπό τους. Ζούσαν μέσα σε σπηλιές και η μόνη τους ασχολία ήταν να βόσκουν πρόβατα. Το αγαπημένο τους φαγητό ήταν το ανθρώπινο κρέας. Γι' αυτό παραμονεύαν πότε θα περνούσε κανένα καράβι από το νησί τους για να το βουλιάξουν και να φάνε το πλήρωμά του. Σαν δεν βρίσκαν όμως ανθρώπους, τρώγαν τυρί και γάλα, γιατί δεν ήξεραν να καλλιεργούν ούτε δέντρα ούτε αμπέλια. Ο Οδυσσέας, κατεβαίνοντας από το πλοίο του, είχε πάρει μαζί του 2-3 μεγάλους ασκούς, γεμάτους από το κοκκινέλι που του χάρισε ο Μάρωνας, για να το προσφέρει στους ανθρώπους που θα συναντούσε σε τούτη τη χώρα. Σαν μπήκαν στη σπηλιά, δεν βρήκαν κανένα. Μονάχα τουλούμια γεμάτα τυρί και λαγίνια με φρέσκο γάλα.
Οι συντρόφοι του Οδυσσέα πέσαν με τα μούτρα και άρχισαν να τρώνε. Ο Οδυσσέας όμως πήγε και έκατσε παράμερα χωρίς να αγγίξει τίποτα. Σε λίγο ακούστηκαν βαριά βήματα σαν πως να κατρακυλούσαν βράχοι και στην είσοδο της σπηλιάς φάνηκε ένας πελώριος γίγας που οδηγούσε ένα κοπάδι από πρόβατα. Ήταν ο Κύκλοπας ο Πολύφημος, ο γιος του Ποσειδώνα, του θεού της θάλασσας. Όταν μπήκε και το τελευταίο ζώο στη σπηλιά, κίνησε με τα χέρια του ένα μεγάλο βράχο που δεν θα μπορούσαν να τον κουνήσουν ούτε 20 ζεμένα βουβάλια και έκλεισε την εμπατή. Ύστερα βάλθηκε να αρμέγει τις προβατίνες. Μα τότε πρόσεξε τον Οδυσσέα με τους συντρόφους του που είχαν καθίσει ολόγυρα από τη φωτιά για να ζεσταθούν. «Τι θέλετε εσείς εδώ?» ρώτησε με τη βροντερή φωνή του και σύστηκαν οι πέτρες μες στη σπηλιά. «Είμαστε Έλληνες και γυρίζουμε στην πατρίδα μας ύστερα από μακροχρόνιο πόλεμο. Νικήσαμε τους Τρόες», αποκρίθηκε αμέσως θαρετά ο Οδυσσέας. «Σε παρακαλώ, Γίγα, θυμήσου την υποχρέωση που έχεις στον ξένιο Δία και καλοδέξου μας το κονάκι σου». «Χα, χα, χα, χα», γέλασε ο Πολύφημος και σάλεψαν ξανά όλοι οι βράχοι γύρω του. «Εγώ είμαι ο γιος του θεού Ποσειδώνα και δεν λογαριάζω κανέναν άλλο θεό». Άπλωσε ύστερα τις 2 χερούκλες του και άρπαξε στην κάθε μια από έναν από τους άντρες του Οδυσσέα. Τους σήκωσε ψηλά και τους κατάπιε σαν πεινασμένος βόας. Τότε ο Οδυσσέας τράβηξε το σπαθί του για να σκοτώσει το Γίγα. Μα ύστερα σκέφτηκε πως κι αν τον σκότωνε, πάλι θα μέναν όλοι τους κλεισμένοι στη σπηλιά, μια που μονάχα ο Κύκλοπας μπορούσε να κινήσει τον πελώριο βράχο που είχε βάλει στην είσοδο. Γι' αυτό του μιλάει τάχα αδιάφορα. «Σου φέραμε ένα γλυκό κρασί που το πίνουν μονάχα οι αθάνατοι. Πιες λίγο να δεις τι ωραίο που είναι». Ο Πολύφημος, που δεν είχε πιει ποτέ του τίποτε άλλο από γάλα, άρπαξε περίεργο στο ασκή και τάδιασε μονορούφι. Τ' άρεσε τόσο που γυρίζει στον Οδυσσέα. «Δίκιο έχεις! Δώσ' μου λίγο ακόμα!» Ήπιε και το δεύτερο ασκή και τα κέφια του αλλάξαν. Και φάτος και γελαστός τώρα ξαναρώτησε. «Λοιπόν, ξένε, για πες μου πώς σε λένε?» «Το όνομά μου είναι Κανένας». «Πώς είπες? Κανένας? Τι παράξενο όνομα! Λοιπόν, Κανένας, για δώσε μου και τ' άλλο το ασκή να πιω το κρασί και εγώ για να σε ανταμείψω θα σε φάω τελευταίο». Μόλις όμως άδειασε και το τρίτο ασκή, έπεσε ζαλισμένο στο πάτωμα και αποκοιμήθηκε ροχαλίζοντας δυνατά. Ο Οδυσσέας, χωρίς να χάσει ούτε στιγμή καιρό, αρπάζει έναν μυτερό ξύλο ελιάς που έκαιγε στη φωτιά. Τ' άφησε πρώτα να κοκκινήσει καλά και ύστερα μόλις λαμπάδιασε, έχωσε την πυρωμένη άκρη του μέσα στο μοναδικό μάτι του Πολύφημου. Ολάκερη σπηλιά γέμισε τότε από άγρια ουρλιαχτά. Τυφλωμένος ο Πολύφημος και λυσασμένος από τους πόνους, γύρευε να πιάσει με τα χέρια του τον Οδυσσέα και τους συντρόφους του για να τους λιώσει. Μα ο Οδυσσέας τους είχε τραβήξει όλους στο βάθος της σπηλιάς. Από τις φωνές του Πολύφημου τρέξαν οι άλλοι Κύκλοπες και στάθηκαν έξω από την εμπατή. «Τι έπαθες και σκούζεις έτσι, Πολύφημε?» τον ρώτησαν όλοι με μια φωνή. «Το ξέρεις πως μας ξεκούφανες?» «Με τύφλωσε ο Κανένας!» ξεφώνιζε πονεμένα ο Πολύφημος. «Μα σε καλό σου, μας
και έχασες τα λογικά σου. Αφού δεν σε πείραξε κανένας, τι φωνάζεις και μας ανησυχείς και μας? Μίλησαν νευριασμένα οι κύκλοπες έξω από τη σπηλιά και έφυγαν σέρνοντας τα βαριά βήματά τους. Τ' άλλο πρωί ο τυφλωμένος Πολύφημος σηκώθηκε παραπατώντας για να πάει να τραβήξει το βράχο από την εμπατή. Ύστερα κάθισε μπροστά στο άνοιγμα της σπηλιάς, ψηλαφώντας ένα-ένα τα πρόβατά του καθώς περνούσαν από μπροστά του. Περίμενε πως με αυτόν τον τρόπο θα έπιανε τον Οδυσσέα με τους συντρόφους του. Μα το μυαλό του πολυμήχανου βασιλιά της Ιθάκης σκαρφίστηκε αμέσως έναν τρόπο για να γλιτώσει από την εκδίκηση του Κύκλοπα. Βάζει 3-3 τα αρνιά στη σειρά να βγαίνουν έξω και στο κάθε μεσιανό δένει κάτω από την κοιλιά του ζώου έναν από τους συντρόφους του. Καθώς περνούσε λοιπόν το κοπάδι μπροστά από τον τυφλό Κύκλοπα, δεν μπορούσε να τους πιάσει. Τελευταίος βγήκε και ο Οδυσσέας, κρεμασμένος κάτω από την κοιλιά του μεγάλου κρυαριού. Έτσι βγήκαν όλοι ζωντανοί. Και μόνος βρέθηκαν ξανά στο καράβι τους και σηκώσαν τα πανιά, φώναξε κοροϊδευτικά ο Οδυσσέας. Κύκλοπα Πολύφημε! Αν σε ξαναρωτήσουν ποιος σε τύφλωσε, πες τους ο Οδυσσέας από την Ιθάκη! Για χαρά! Ύστερα γύρισε στους άντρες του. Πήρα εμπρός παιδιά, όρτσα πανί πανάκι, να γίνουμε πουλιά να βγούμε στην Ιθάκη. Πήρα εμπρός παιδιά, όρτσα πανί πανάκι, να γίνουμε πουλιά να βγούμε στην Ιθάκη. Μα τότε ο Γίγας, βγάζοντας ένα άγριο ουρλιαχτό, έπιασε στα χέρια του τον πελώριο βράχο της εμπατής και τον πέταξε με δύναμη στη θάλασσα. Και μόλο που η πέτρα έπεσε στην άκρη της πρίμης, το σκάφος πλημμύρισε με νερά και κόντεψε να βουλιάξει. Στο τέλος όμως, οι άντρες βάλανε όλα τα δυνατά τους για να τραβήξουν γρήγορα τα κουπιά και ξεμάκρυναν πια από το νησί των Κυκλόπων. Για 2 ημέρες το ταξίδι τους ήταν καλό. Ο Οδυσσέας που κρατούσε το τιμόνι τραβούσε όλο κατά το βοριά. Από μακριά αντίκρισε ένα καταπράσινο νησί και η καρδιά του αναθάρισε. Ιθάκη! Ιθάκη! Φώναξε και από τη χαρά του άρχισε να τραγουδάει. Ιθάκη μου, νησί μου, αγαπημένη Ιθάκη, εσένα πρώτα αγάπησα σαν ήμουνα παιδάκι. Τέτοια θάλασσα ζαφύρι, τέτοιο πράσινο νησί, όπου γύρισα κι αν πήγα πουθενά δεν έχω δει.